Για πες λίγο με πάνω κάτω το σενάριο. Εδώ είναι η Μαρίνα, η οποία την προηγούμενη Παρασκευή πέρασε εξετάσεις για το δίπλωμα οδήγησης. Ναι. Αλλά ο δάσκαλος λίγο τη βοηθούσε με τα πετάλια την ώρα. Μάλιστα. Συνέστηση, Μαρίνα, νομίζεις ποιο είναι η συνέστηση? Ναι. Ναι, καλησπέρα σας, η κυρία Μαρίνα Φραγκοπούλου. Ναι, πολύ σωστά. Καλησπέρα σας, κυρία Φραγκοπούλου. Καλησπέρα. Κοιτάξτε, έχετε δώσει την προηγούμενη εβδομάδα, την προηγούμενη Παρασκευή, αν δεν κάνω λάθος, εξετάσεις για την οδήγηση, για το δίπλωμα οδήγησης. Ναι. Σας τηλεφωνώ από την Καλαμαριά, εδώ είναι τα κεντρικά, όπου έρχονται όλες τις εξετάσεις προκειμένου να καταγραφτούν. Εν τω μεταξύ, το πρόβλημα στη δική σας την περίπτωση είναι ότι υπάρχει ένας αστερίσκος. Στην περίπτωση του αστερίσκου. Όταν έρχεται ο φάκελος, θα σας εξηγήσω λίγο, Φραγκοπούλου. 2 λεπτά θα κάνω. Όταν έρχεται ένας φάκελος και πάνω δεξιά υπάρχει ένας κόκκινος αστερίσκος, πάει να πει ότι κάτι δεν έχει πάει καλά στο δίπλωμα. Εγώ έπιασα τον εξεταστή και του μίλησα, το δάσκαλο δηλαδή που σας βοήθησε προκειμένου να περάσει τις εξετάσεις, και μου είπε κάτι. Ότι όντως σας βοήθησε σε κάτι. Έτσι και αυτή τη στιγμή μου πείτε την αλήθεια και το διασταυρώσω, δεν θα το συνεχίσω προκειμένου να πάρετε το δίπλωμά σας. Αλλιώς πρέπει να ξαναδώσετε από την αρχή. Τι ακριβώς, με τι βοήθεια, ποια ήταν η βοήθεια που σας πρόσφερε ο εξεταστής σας? Ο εξεταστής. Κοιτάξτε, για να είμαι ειλικρινής, εγώ δεν έχω τίποτα μαζί σας. Ένα δίπλωμα παραπάνω δεν με πειράζει. Αλλά υπάρχει ένας εξεταστής ο οποίος το κάνει πολύ συχνά και αυτόν τον έχει η υπηρεσία στο ΑΣΕΑΧΤ. Έτσι και μου πείτε, πώς ακριβώς σας βοήθησε, εγώ θα σας βοηθήσω να πάρετε το δίπλωμα. Πείτε μου, τι έκανε? Να σας πω κάτι. Εγώ πραγματικά δεν κατάλαβα κάποια βοήθεια. Τώρα βρίσκομαι και προεκπλήξεως με αυτά που μου λέτε. Δεν καταλάβατε βοήθεια. Δηλαδή όταν πήγαινε μόνο το αυτοκίνητο, πετάλια δεν πατούσε κάποιος. Θέλετε να πείτε ότι μπήκατε στο μαγικό αυτοκίνητο το οποίο πήγαινε? Με συγχωρείτε, οι εξεταστές κάθονται στο πίσω κάθισμα. Οι εξεταστές δεν μου μιλήσατε? Ο εξεταστής ναι, αλλά θα με καταλάβετε. Εξεταστής, εξεταζόμενος εκείνη τη στιγμή από τους εξεταστές, δεν είναι μόνο ο άνθρωπος ο οποίος περνάει τις εξετάσεις για να πάρει το δίπλωμά του. Είναι και αυτός που είναι ο άνθρωπος που εξετάζεται από εμάς προκειμένου να δούμε αν κάνει καλά τη δουλειά του για να δώσουμε το δίπλωμα στον άνθρωπο που οδηγάει. Του τέστην κάνουμε διπλή εξέταση. Εξετάζουμε και εσάς, αλλά και αυτόν που κάθεται δεξιά σας. Και ξαναρωτάω. Ναι. Το τιμόνι το κρατούσατε στα χέρια εσείς? Το κρατούσατε? Εννοείται, ναι. Τα πετάλια, ποιος τα πατούσε τα πετάλια? Τι να σας πω, τα πετάλια τα πατούσα εγώ. Τα πατούσατε? Δηλαδή, εγώ να σας πω κάτι. Να μου πείτε. Ναι. Όταν λέτε τα πατούσατε έτσι δυνατά ή βοηθούσε και κάποιος άλλος να πατηθούν τα πετάλια? Σας το λέω προσοχή γιατί... Πέστε μου. Ωραία, μ' ακούτε? Με προσοχή. Ναι, εγώ είχα κάνει αρκετά μαθήματα ώστε να μην χρειαστεί να πατήσω δάσκαλο στα πετάλια. Δηλαδή, πραγματικά σας λέω. Τα πατούσατε εσείς τα πετάλια, θέλετε να πείτε τώρα? Από όσο κατάλαβα, εγώ το πατούσα. Δεν καταλάβατε καν να πατούσατε τα πετάλια? Εγώ τα πατούσα, σας λέω. Τώρα, αν εκείνος τα πάτησε κάποια στιγμή και δεν το... στο αυτοκίνητο πήγαινε όπως το καθόριζα εγώ τουλάχιστον. Όταν κάνετε οπισθογωνία. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό. Το πατούσατε το πετάλι? Το πατούσα, ναι. Το πατούσα στην οπισθογωνία. Στην οπισθογωνία δεν ξέρω αν σας είπανε κάτι συγκεκριμένο. Καλά, αυτά δεν είναι για το... Στην οπισθογωνία έκανα εγώ ένα λάθος, το οποίο το διόρθωσα μετά με το τιμόνι. Πετάλια δεν υπήρχε τρόπος κιόλας να βοηθήσει κάποιος με πετάλια. Δεν ήταν θέμα πεταλιού. Άντε, οκ. Αυτό είναι το... Πάντως να ξέρετε... Να ρωτήσω κάτι. Να ρωτήσετε. Είσαστε από κάποιο κέντρο ή είστε κάποιος από τους εξεταστές? Όχι. Εδώ είναι το Υπουργείο... Εδώ είναι από το Υπουργείο η δική μας η υπηρεσία. Είναι εξουσιοδοτημένη από το Υπουργείο για να βλέπουμε αν αυτοί που μαθαίνουν οδήγηση στους ανθρώπους είναι σωστοί ή όχι. Και εδώ έχουμε ένα πρόβλημα με το πατώ του πετάλι. Αυτό είναι το... Ναι. Εμείς το λέμε πατοπεταλιές αυτό, γιατί συνήθως τα περισσότερα διπλώματα δίδονται με πατοπεταλιές και καταλαβαίνετε. Είμαι σίγουρος ότι κάτι έχει γίνει, δεν είναι... Ότι κάτι? Ότι κάτι έχει γίνει. Γιατί το μεταφορών και των συγκοινωνιών θα καταλάβετε. Μισό λεπτό να σας δώσω τον ανώτερό μου. Είναι ο κύριος... Ο Κώστας Ιωάννου, μισό λεπτό. Κώστας Ιωάννου, μισό λεπτό. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Με έχουν ενημερώσει για την περίπτωση. Το πρόβλημά μας είναι με τον εξεταστή, όχι με εσάς. Πρέπει να σας το είπε ο συνάδελφος. Με συγχωρείτε.
έχει διαφορά με τον εξεταστή ή τον δάσκαλο? Γιατί... Και τον δάσκαλο, και είναι σε συνεργασία αυτοί οι δύο. Ο δάσκαλος εκτελεί τις συνεννοούνται με τους εξεταστές, δυστυχώς έτσι γίνεται το σύστημα. Εγώ είμαι ο Κώστας Ιωάννου από την Διεύθυνση Συγκοινωνιών. Προσπαθούμε να βγάλουμε μία άκρη με όλα αυτά τα δυστυχώς θλιβερά φαινόμενα που έχουμε στα θέματα των σχολών οδηγών. Και το τελευταίο θέμα που μας έχει απασχολήσει είναι οι πατοπεταλιές οι λεγόμενες. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι ενώ δίνει κάποιος για το δίπλωμά του, ουσιαστικά τα πετάλια τα ελέγχει ο δάσκαλος, ο οποίος έχει το OK του εξεταστή, γιατί έχουν συνεννοηθεί, προκειμένου να βοηθήσει τον εξεταζόμενο και να πάρει το δίπλωμα. Και έχουμε μια καταγγελία ότι στη δικιά σας την περίπτωση συνέβη αυτό ακριβώς. Μάλιστα. Να σας πω κάτι, εγώ πραγματικά τα πετάλια τα πατούσα εγώ. Δηλαδή έκανα και στην ανηφόρα ξεκίνημα, έκανα και αυτά, τα πετάλια τα είχα εγώ. Και τώρα... Κοιτάξτε, να σας πω κάτι, στον Κώστα τον Ιωάννου. Ναι. Δηλαδή, ας πούμε την αλήθεια, γιατί υπάρχει μια πείρα πίσω. Μα μου λέτε δηλαδή, τώρα ότι όλη την ώρα το θέμα της πατοπεταλιάς κοντεύει να φτάσει να γίνει επερώτηση στη Βουλή και μας έχει ενοχλήσει όλο αυτό εμάς εδώ στο Υπουργείο Συγκοινωνιών, γιατί καταλαβαίνετε πόσο μεγάλη έκθεση είναι για το Υπουργείο μας. Δεν είναι κακό να μας πείτε ότι ναι, κάποια στιγμή με βοήθησε ο δάσκαλος, έκανε πατοπεταλιά, πάτησε τα πετάλια. Αυτό θα το πείτε στον Κώστα τον Ιωάννου και θα μείνει μεταξύ μας. Εμείς θα ασχοληθούμε μόνο με τον εξεταστή και όχι με εσάς. Γι' αυτό σας το λέω. Διαφορετικά θα πρέπει να κινήσουμε άλλες διαδικασίες, οι οποίες δεν θα είναι ευχάριστες και για σας. Μάλιστα. Λοιπόν, να σας πω ακριβώς πώς έχει η κατάσταση. Τα πετάλια, σας είπα, τα πατούσα εγώ. Ένιωθα ότι τα πατούσα εγώ. Τώρα, αντίσταση μου έφερε το πετάλι μία στιγμή που ίσως το πάτησε το δάσκαλος. Μία στιγμή που απλά έκοψα λίγο ταχύτητα, αυτό. Δηλαδή παραδέχεστε, γιατί ακούω κι εγώ, ότι σου το πάτησε το πετάλι. Εγώ αυτό, ένιωσα την αντίσταση. Τώρα, σας λέω, σε όλη τη διάρκεια, εκτός από εκείνη τη στιγμούλα, ένιωσα εγώ αυτό. Μάλιστα, δηλαδή αισθανθήκατε την αντίσταση. Ορίστε. Αισθανθήκατε, λέω, την αντίσταση του πεταλιού να μειώνεται κάποια στιγμή. Η αντίσταση να μειώνεται. Ένιωσα απλά λίγο πιο δύσκολο να πατήσω τον γκάζι, αυτό. Δηλαδή είναι μισοπατοπεταλιά. Ας το πούμε και έτσι. Είναι όμως... Υπήρχε παρέμβαση πάντως του δασκάλου προφανώς στο πες τα πετάλια. Ναι, δεν ξέρω. Μάλιστα. Να ρωτήσω κάτι. Ναι, σας ακούμε. Ναι. Δεν μου κάνετε κάποια πλάκα. Το τηλέφωνο μας εμφανίζεται στο κινητό σας? Ναι. Ωραία. Αν θέλετε, τηλεφωνήστε μας αργότερα να ξαμιλήσουμε για να μην έχετε και ενδιασμού. Σημειώστε λίγο και τα ονόματα των συναδέλφων που σας μίλησαν, να ξέρετε ποιον θα ζητήσετε. Ναι. Είναι Διεύθυνση Συγκοινωνιών στην Καλαμαριά. Ναι. Μιλήσατε, εκτός από τον Κώστα Ιωάννου που είναι ο προϊστάμενος, μιλήσατε με τον Γιάννη τον Σερβετά και τον Κανάκη τον Αντώνη. Μου κάνετε πλάκα. Βρε μίσο πατοπεταλιά. Είσαι σίγουρη ότι σου το πάτησε το πετάλι ο δάσκαλος? Και λέω τώρα του πιάνω να κάνω στο δάσκαλο. Δεν το πιστεύω. Γλυκιά μου, να σε καλά, χρόνια σου πολλά. Μαρίνα μου, να σου πω χρόνια σου πολλά, αγάπη μου. Πρέπει να σου πούμε ότι σου την έχει στείλει ο Αλέξης. Σου την έχει στήσει την υπόθεση, ναι, το γαϊδούρι αυτό σου την έχει στήσει. Και σου ευχόμαστε ολόψυχα χρόνια πολλά και να στο πατάνε το πετάλι. Και να τον πατήσεις. Το θέμα είναι ότι... Εντάξει, τώρα πήγε το μυαλό μου σε εσάς, γιατί θυμήθηκα τον Αλέξη που μου είχε πει και γνώρισα τη φωνή του Γιάννη του Σερβετά, αυτό μόνο. Ναι, μάλιστα, ναι, και πέτυχε ο Αλέξης το στόχο του, μάλιστα. Λοιπόν, να είσαι καλά, κούκλα μου, να είσαι καλά. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σου, Παναγία.